Εδώ βλέπουμε τα ανατρεπόμενα. Τα ανατρεπόμενα του Δημήτρη Τσάκα. Εδώ τα υδραυλικά όλα. Τρομπαριστό. Τρομπαριστό πάντα. Δώσ' του Μιτσάρα, δώσ' του, μην καταλαβαίνεις τίποτα. Και επιταχύνει. Εντάξει, εδώ το μινάρι να φτάνει. Πάμε λίγο στο αργό τώρα εδώ. Αργό γρήγορο, εσύ όλη την ώρα, αργό γρήγορο. Πήγαινε πίσω και κοίτα πως θα αδειάσουν. Πού πας, μπαίνεις μέσα τώρα, πάμε. Το διέλυσε, το σπάσε. Δημήτριος Τσάκας. Πιστεύω έγινε ανατροπή σωστή, έτσι, μια και έξω μονοκόμματι, συρτή λεγόμενη. Τίποτα, εδώ, αλφάδι όλα. Αυτές είναι οι πατέντες. Θα ανέβει στο διαδίκτυο, στο YouTube. Θα έχουμε χιλιάδες followers.